Οκ, αυτό το βάλω. 1 Φεβρουαρίου. Είναι 1 Φεβρουαρίου. Εδώ η Τσέι. Έχασα μια πτήση και ένα κάπαμα στα χέρια μου. Φέτος είμαι ο καλύτερος, ζώντας στα 23 μου. Εγώ λέω Πες το. Ζεβαβέλε τουά. Εγώ όμως λέω fucking. Ειδικό δίδαγμα. Μην ακούτε τον Καλάβρια και μην ξαναπάρτε βαλίτσα. Το ταξίδι μας ξεκινάει με μείον 100 ευρώ από το καλημέρα. Με το που σκάσαμε στο Ερβενιζέλος. Ξέρεις, Κατεβαίνουμε, θα βρούμε κινητάνι. Βάβα, τι βάβα του λέω βρε μαλάκα. Μην ξέρεις το γάτο του λέω ρε. Έλα, θα μιλήσεις. Φτάσαμε στη δωματιάρα μας. Σε πεντεμετή. Εγώ με το ξεσηκώνω με το... Μίσο άμα μου κουνιέται. Έτσι λέει ο Καλάβρης. Bonjour à tous. Ça va? La Norte di Ciao. S'il vous plaît. Bonjour. Πού αλλού. Έξω από το Σαντζελίζε. Αυτό είναι. Πίσω από το Λευκό Πύργο. Πού πάμε? Πού σταμάτησε. Πού πάμε? Μόνο τη Τώρα πάμε σε Εντάξει, δεν πειράζει, θα ξαναγυρίσουμε. Μιλάει ρε. Πάμε σε ένα ιταλικό για φαγητό. Ναι. Μετά θα πάμε για κρούκι. Για κρούκι, yes. Πάμε για κρούκι που όποιος δεν ξέρει είναι κρασάν και κουκί μαζί. Όποιος δεν ξέρει. Μπορεί κάποιος να μην μπορεί να το σκεφτεί. Και μετά, Μετά πάκα. όπερα. Όπερα. Λούβρε. Λούβρε. Λούβρε είπαμε να πάμε το βράδυ. Όντως. Φωτισμένα. Απόγευμα. Πώς θα χωρέσουμε και Λούβρο και Άιφελ και θα... Όχι, απόγευμα θα πάμε Λούβρο, βράδυ. Το πρόγραμμα. Θα πάμε Λούβρο, αγόρι μου. Θα πάμε Θα όπερα. πάμε όπερα. Γαμάτ, γαμάτ, γαμάτ. Θα σας πω το πρόγραμμα τώρα θα κάτσουμε. Sorry, Συνεχίζουμε το vlog, κυρίες και κύριοι. Έχουμε cinnamon roll με μπίσκο. Γύρω στις 9 εκεί. Λες. Ήπιαμε ένα ζάνι μες στο Λούβρο να ξέρεις. Δεν που είναι 6.30 το πρωί και είμαστε εμείς εδώ πέρα ακόμα. Ήπια ένα ζάνι στο Λούβρο. Τώρα με λέγανε όλοι τούβλο, τώρα κόσμουμε σε μια εβδομάδα ένα τούβλο. Το χιούβλο. Είναι ωραία βλάκα, δεν είναι ωραία. Πιστεύεις είναι ωραία στη βούλα. Ω, είναι ωραία στη βούλα τώρα, Πόκεμον. Πολύ ωραία στη βούλα. Θέλει κάτι να φάει αυτός. Ήρθαμε στο καλύτερο και μοναδικό κρούκι στο Παρίσι που ξεκίνησε πριν 37 ολόκληρα χρόνια. Δεν πιστεύετε αυτά που λέει. Νομίζετε ότι είναι αλήθεια. Λέει τυχαία πράγματα, το έχουμε ξαναπεί. Αν το έχουμε ξαναδεί, λέει. Αυτά εδώ ήρθαμε. Δεν είναι κακό. Φάει. Όχι, μπάτα. Ηρέμησε, δεν μου πατήσει ρε μαλάκα. Να παίξουμε μπρο. Πόσο. 8,5 με 9. Εννιά. Ήρθαμε στο πύργο του Άιφελ. Again. Αύριο θα έχουμε ντύσσερα. Γλυκό. La glace. Το γκλάς που κολλάει. Παγωτό. Α, στα γαλλικά. Πάμε Ολυμπιακούς. Όχι, δεν πήγαμε Ολυμπιακούς ρε. πήγαμε 24 Ολυμπιακούς. Ας ρωτήσουμε πάλι από τους ομόλυσες. Το γαμάς.
Εγώ ξέρω τι λέω, Fuck. Πάμε στη 10 στο καφέ. Πάμε στη Disneyland, είναι καφέ. Είναι crazy λόγια από ψυχιατρία. Πρώτη φορά την έστεισα, ρε. Ξύπνα, ρε. Φτάσαμε. Σόλο έχει ώρα. Ναι, φάει. Όχι ακόμα, γιατί θα χρειαστεί να τρέξουμε τα πόδα με. Δεν μπορεί να τελειώσουν μέσα, βρω και θα έρθουν εδώ. Φοβάσαι, Αστέρι. Τι ρωτάει ο άλλος, ρε, τι λέει τώρα. Αν μείνεις, θέλω ότι πας να το πεις αυτό. Όχι, πάρε το πιστή. Αυτό να κοπεί στο μοντάζ, παρακαλώ. Πρώτη θέση. Μαλάκα το καμπάνι. Για να χάσω εγώ το σου αυτό, σου φύγω το τηλέφωνο. Εγώ την καρδιά. Χαμός. Πού μας έφερε, ρε. Έρχομαι να μας τα απόσχει, αλλά μάλλον από συνήθεια γαμιέται. Σαβά. Πες το. Είμαι το Μπούτσο, λόγω για τη χειρότερη μου. Τα χειρότερα 25 λεπτά της ζωής μου, γαμώ το σπίτι μου, γαμώ. Παγωμένος όπου μπορεί, παγωμένος. Λακ. Το βράδυ. Τι κάθονται και κάνουν. 4 ευρώ νεράκι. Έλα η Αλέκη. Σκύψε. Το μεγαλύτερο τρενάκι στην Ευρώπη. Το γαμάς. Το πιο τρομακτικό τρενάκι στο Παρίσι. Και το μεγαλύτερο adrenaline boost σε όλο τον κόσμο. Δεύτερο Ή πάρκο. από πέσιμο ή από κέσιμο να φύγουμε. Δεύτερο πάρκο. Πρώτο πάρκο 7,5 στα 10. Δεύτερο πάρκο Πάπια 11. Κάτσε το γαμάει τώρα. Εγώ ψιλομετός. Εντάξει είμαστε. Too simple. Πήρε μου. Πάμε μόνο πουτάνα. Τρία τέτοια είναι, πάνω, σταμάτησε, 3 τέτοια. Μόνο. Ναι, έλα. Κατσάω. Τι κάνουμε τώρα. Κατσάω. Hey Sally, what were all those Ιδέα του crazy καλάγου things είναι built πάλι. along Route 66? Ναι, πάλι δικιά μου ιδέα. To get people to get
καίγομαι ρε. Μπρο, καίγομαι. At all times. And do take special care to supervise your children. Thank you. Αν δεν είναι καλό, είτε πιαστό πάνω μου, είτε τρομάξω, είτε πολλά, θα γαμηθεί μου, ξέρω. Εγώ ξέρω να πεθάνω. Απ' τα τόπια σχήματα που έχω κάνει στη ζωή μου, γαμήθηκα, τρόμαξα φουλ. Πήγαμε εκεί πάνω. Πήγαμε εκεί πάνω, τρόμαξα φουλ. Θέλω να πεθάνω, δεν Εγώ θα σου πω κάτι. Πώς ζει αυτός εδώ ακόμα, Πιστεύω να πάνε θύματα. που έχει θέμα. Λακαρδιακό. Πώς εδώ. Περίμενα θα φύγουμε πίσω ρε. Και λέω θα ξεκινήσει λίγο πίσω και, Μαλάκα πήγαινε Ναι, πήγαινε απλά έτσι. και κάνει κατευθείαν ένα. Veuillez rassembler vos affaires et sortir sur la droite. Vous êtes de retour sur Terre, alors attention à la marche. Αυτό έλεγα, νούμερο 1. Πήγε σκούβος, bro. Here we go again. Spirits have interrupted our tour. Please remain. Bonne nouvelle. Back to Park 1. Alors partez à sa recherche et répandez-la autour de vous. Find your magic, embrace it, and pass it on.